Ψάρι, φαγκρί. Αχ, φαγκρί. Πρώτη φορά τα ακούω. Δεν μου λες βγαίνει και σε άλλα χρώματα. Φαμπέους, στο μόβ και τέτοια. Λεσβίες τι είναι? Όταν μια γυναίκα πάει με μια άλλη. Πού? Στη Λαϊκή. Α, ευτυχώς εμείς στη γειτονιά όλες λεσβίες είμαστε. Τσουμπουλιά, εσύ δεν έχεις έναν Άγιο που βρίσκει πράγματα. Ποιον Άγιο λέει? Το φανούριο. Επίθετο. Η θέα δεν είναι φοβερή, με τον Παρθενώνα. Ναι, καλός είναι. Κατά τη γνώμη μου βέβαια είναι υπερεκτιμημένο σαν κτίριο. Τι? Προειδοποιεί ο κόσμος. Όχι, αλήθεια. Εγώ ας πούμε προτιμώ τις πυραμίδες. Έχεις πάει ζουπί? Πού είναι? Φαίνονται από εδώ. Το πίσω μπαλκόνι. Α, καλά, δεν σηκώνομαι τώρα. Καλημέρα σας. Πρώτα που είναι το οφθαλμολογικό. Από νηστικές τι έχετε? Ό,τι βλέπετε εδώ. Πού είμαστε? Στην κατάρρευση τιμών. Δεν είναι χριστιανή, δεν πιστεύω στο Χριστό. Πού πιστεύω? Το Βούδα. Το χοντρό? Ναι. Ουέλα τάμπλ. Τι με ρώτησα? Πού είναι το τραπέζι? Στο σαλόνι. Ουέλο μπερ. Τώρα τι με ρώτησε? Πού είναι το βούτυρο? Στο ψυγείο. Με την αποστήθηση πώς θα πας? Μπορείς έτσι να μάθεις κατεβατά ολόκληρα? Παπαγαλία. Ναι. Ω, άνετα. Στο σχολείο, στην ιστορία δέσμες την ήξερα όλοι με τον Μη και με το Σίγμα. Εμείς θέλουμε μόνο το Σίγμα. Μη δεν το θέλετε. Και πού είναι κινητό? Με Bluetooth. Τι χειρότερο? Με έστειλε ο γιος μου MMS. Διακοπές πρέπει να σε στείλει. Θέλω κι εγώ τέτοιο κινητό. 3G να πάρεις. Τι θέλω. Τι, Όχι τώρα, Φρίντα. Θέλω να σε ρωτήσω. Είπα όχι τώρα, Φρίντα. Πού θα τις στήθηκες? Ετοιμάζω βραδιά παλιά του ηλικία. Και το υπόλοιπο βελέτο πού είναι, το έφαγες? Με είπε χοντρή. Κουστούμι, κύριος. Μετά το βγάζει. Τι εννοείς? Εδώ είναι μόνο με το εσώρουχο. Και εδώ χωρίς. Τι έπαθες? Τζοπούλα, τι έκανες στο Παρίσι? Φράξη. Αγαπημένος τραγουδιστής. Κουρκούλης. Χατζηγιάννη. Το Βάριο θα πεις. Γιάννη. Το Βάριο σκέτο. Μας κόβουν το κλοπί. Μα, τι νομίζεις να τους από και πετάγονται όλοι? Πώς έτσι? Άντε καλέ, σιγά. Κόβεται το σέτο.